Δώσε ένα τσιγάρο. Σε έκανε τσακωτό ο πατέρας σου να καπνίζεις? Η μάνα μου. Τις προάλλες είχα φασαρίες με το δικό μου. Του είπε ο θειός μου ότι μίλαγα με μια κοπέλα. Τι κι αν μίλαγα? Όχι, λέει, αυτά είναι πονηρά πράγματα. Άμα μου ξαναπούν τίποτα θα σκόψει τα ποδάρια. Θα φύγω κι εγώ του χρόνου να πάω να δουλέψω στην Αθήνα. Να γυναίκες εκεί φτάνει να θέλεις. Εμένα ο πατέρας μου δεν μ' αφήνει να φύγω. Με θέλει στα κτήματα. Καλά τη βολεύει εκείνος. Έχει λεφτά και τις πληρώνει. Γουστάρεις τις γυναίκες.